Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό, ξέρεις? Μακαρόνια τρικολόρε. Και τρικολόρε κιόλας. Πάρα πολύ ωραία. Και δεν μου λες πώς τα κάνει η μαμά αυτά. Με σάλτσα ή σκέτα? Πες το. Μία σκέτα, τη μία με κιμά, την άλλη με σάλτσα. Μπορείς να εξηγήσεις στα παιδιά τι σημαίνει τρικολόρε? 3 χρώματα. 3 χρώματα. Και ποια είναι τα χρώματα αυτά στα μακαρόνια? Πορτοκαλί. Ναι. Κίτρινο. Ναι. Πράσινο. Μάλιστα. Το κίτρινο είναι σαν τα κανονικά τα μακαρόνια που τρώμε. Το πορτοκαλί ξέρεις από πού έρχεται, από πού το κάνουνε? Πού. Γιατί δεν είναι χρώμα τέτοια κυρομπογιά, είναι φυτικό χρώμα. Ναι. Και πιο λαχανικό έχει πορτοκαλί χρώμα? Το καρότο. Το καρότο, έτσι μου είσαι πολύ σπουδαίος. Από καρότο βάφουνε τα μακαρόνια τα τρίχρωμα. Και το πράσινο ξέρεις από τι το βάφουνε? Από τι? Από τι, πες μου λαχανικά που έχουν πράσινο χρώμα, θα μου πεις όλα τα λαχανικά. Έχεις δίκιο, το σπανάκι. Αγκούρι. Και το, όχι, αγκούρι δεν κάνουν τώρα αγκουρομακάρονα. Και το μαρούνι, αλλά το βάφουνε με σπανάκι. Βράζουν το σπανάκι, βγάζει πράσινο χρώμα και τα φτιάχνουν τα μακαρόνια. Έτσι τα λένε, τα τρικολόρε. Εγώ πάρα πολύ έχω. Τι? Να ζωγραφίσω. Έχεις πάρα πολύ?